αφήσετε τη σκηνή φλασμπά. Όπου θα μάθουμε πώς ο υποφαινόμενος καλλιτέχνης Βάλ, συγγραφέας, σκηνοθέτης και παρουσιαστής αυτού του σοου, συνάντησε τον ευεργέτη του, τον κύριο Πλουτοκρατίδη, τον χρηματοδότη αυτής της παράστασης. Καθώς επίσης και την πανέμορφη και τρισχαριτωμένη σύζυγό του. Κυρίες και κύριοι, η σκηνή flashback. Αχ, κύριε Βάλ, είναι εξαιρετικό. Έχει τόσο λογισμό, τόσο πάθος, τόσο συναίσθημα. Πραγματικά, αγαπητή μου, ο νεαρός φαίνεται πως έχει αξιόλογο ταλέντο. Η παράσταση που θέλει να ανεβάσει έχει πραγματικό ενδιαφέρον. Και εγώ, ως επιτυχημένος επιχειρηματίας και μεγάλος μεκίνας των γραμμάτων και των τεχνών, είμαι διατεθειμένος να τον χρηματοδοτήσω. Και ποιο είναι το θέμα της παράστασης? Πόσο χαριτωμένα, αφελής και απρόσεκτη είσαι, χρυσή μου. Ο κύριος Βάλ μας το είπε προηγουμένως. Ξαναγράφει τον Don Juan. Και εγώ, ως επιτυχημένος επιχειρηματίας και μεγάλος μεκίνας των γραμμάτων και των τεχνών, είμαι διατεθειμένος να τον χρηματοδοτήσω.